Τι κάνετε? Έφτασα με νέο βίντεο και όπως θα είδατε από το τίτλο αυτού του βίντεο είναι τα 5 αγαπημένα μου κραγιόν για το καλοκαίρι που διανύουμε τώρα και πάμε να τα δούμε όλα σιγά σιγά ένα-ένα και ελπίζω να σας αρέσουν. Λοιπόν, το πρώτο κραγιόν που έχω να σας δείξω και σας προτείνω είναι αυτό εδώ πέρα από την Golden Rose. Είναι αυτή η μαύρη συσκευασία με τα χρυσά. Και το χρώμα είναι το νούμερο 62, είναι αυτό εδώ. Είναι ένα ενυδατικό κραγιόν με λάμψη, κρατάει για πάρα πολλές ώρες και αφήνει τα χείλη πάρα πολύ απαλά. Είναι σε αυτή την απόχρωση ροζ μοβ και πάμε να δούμε πώς γράφει. Θα πάρω το καθρεφτάκι μου. Δεν θα χρησιμοποιήσω μολύβι ή κάτι από κάτω για να μην αλλάξω το χρώμα του και αυτό θα το κάνω και σε όλα τα κραγιόν. Το χρώμα είναι αυτό εδώ πέρα. Πιστεύω ότι ταιριάζει πάρα πολύ με ό,τι ρούχο και να θέλουμε να φορέσουμε. Είναι άκρος καλοκαιρινό και είναι υπέροχο. Μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Και αυτό εδώ είναι το swatch από το κραγιόν της Golden Rose και πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι από την εταιρεία NYX, είναι το Butter Lipstick, αυτό εδώ. Νομίζω το βλέπετε καλά. Είναι το Candy Buttons, νομίζω κάπως έτσι λέγεται, θα σας έχω και γραμμένες και τις ονομασίες για να μην τα σκοτώνω. Είναι αυτό εδώ πέρα το χρωματάκι. Ας κάνουμε ένα swatch. Είναι αυτό εδώ. Είναι ένα παλό ροζάκι με κρεμώδη τελείωμα. Είναι ενυδατικό. Είναι πολύ εύκολο να το χτίσεις πάνω στα χείλη και καλύπτει πολύ καλά τις γραμμές πάνω στα χείλη μας και δεν τις κάνει να φαίνονται και αυτό πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και πάμε να δούμε πώς γράφει. Είναι ένα πάρα πολύ απαλό χρωματάκι, πάρα πολύ απαλό ροζάκι, nude δηλαδή, και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο για το καλοκαίρι. Το επόμενο κραγιόν είναι πάλι από την εταιρεία NYX, είναι το Soft Matte Lip Cream, είναι το Antwerp, κάπως έτσι λέγεται, θα σας το έχω και γραμμένο, είναι αυτό εδώ. Και το swatch του είναι αυτό εδώ. Είναι ένα ροζ χρωματάκι με κοραλί υποτόνους. Είναι ένα κρεμώδης κραγιόν με ματ τελείωμα. Και παρόλο που είναι ματ, είναι πάρα πολύ ενυδατικό. Δηλαδή δεν κολλάει πάνω στα χείλη. Ούτε τα κάνει να ξεραίνονται. Και αυτό είναι που μου αρέσει πάρα πολύ. Και πάμε να δούμε πώς γράφει. Πραγματικά είναι αγαπημένο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ειδικά για το καλοκαίρι. Το οποίο μετά από 1-2 λεπτά σταγνώνει πάνω στα χείλη, αλλά παρόλα αυτά αφήνει την ενυδάτωση πάνω στα χείλη μας και αυτό είναι που μου αρέσει πάρα πολύ. Και το επόμενο κραγιόν είναι αυτό εδώ από Max Factor, το οποίο είναι ένα διπλό lip gloss που προσφέρει μοναδική λάμψη στα χείλη πραγματικά και διαρκεί για πάρα πολλές ώρες. Και ταυτόχρονα τα ενυδατώνει πάρα πολύ βαθιά τα χείλη μας. Είναι από την μία μεριά το κραγιόν και από την άλλη μεριά το lip gloss, το οποίο δίνει λάμψη και βοηθάει στο να κρατήσει το κραγιόν περισσότερη ώρα. Και ποιος αριθμός είναι? Είναι το Radiant Red, το 560, το οποίο είναι ένα κοκκινάκι μεν, είναι αυτό εδώ πέρα. Αλλά έχει και κοραλί υποτόνους, το οποίο το κάνει λίγο πιο απαλό κόκκινο και μπορεί άνετα να φορεθεί. Νομίζω
όλες τις ώρες το καλοκαίρι και πάμε να δούμε πώς γράφει. Πραγματικά είναι λίγο δύσκολο να βάζεις τέτοια κραγιόν χωρίς περίγραμμα γιατί μπορεί να πασαλουφτείς, αλλά θα το προσπαθήσω. Και είναι αυτό εδώ το χρωματάκι, είναι ένα πάρα πολύ απαλό κόκκινο πραγματικά, γι' αυτό πιστεύω ότι μπορούμε να το φορέσουμε όλες τις ώρες της ημέρας, αλλά και το βράδυ. Και είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο και κρατάει πάρα πολλές ώρες πάνω στα χείλη και αυτό είναι που ζητάμε όλες, έτσι δεν είναι? Και το τελευταίο μου αγαπημένο κραγιόν για το καλοκαίρι είναι αυτό που φοράω στα χείλη μου. Είναι από Isadora. Νομίζω σας είχε δείξει η μαμά μου στα αγαπημένα Μαΐου ένα αγαπημένο κραγιόν που είχε από Isadora που το είχε σε φούξια χρώμα και επειδή ζήλεψα πήγα και πήρα και εγώ ένα και είναι το Twist Up Glow Stick. Είναι το 40, το Peachy Pink, δηλαδή είναι ένα ροδακινή αλλά ροζίζει κιόλας. Είναι πάρα πολύ υδατικό κραγιόν με λάμψη, όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι αυτό εδώ και το swatch του είναι αυτό εδώ πέρα. Όπως βλέπετε έχει πάρα πολύ λάμψη, είναι πάρα πολύ ωραίο και κρατάει πάρα πολύ στα χείλη και κλείνω με αυτό το κραγιόν που είναι... Και αυτά είναι τα δικά μου αγαπημένα κραγιόν που σας προτείνω για το καλοκαίρι. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα τα φοράω συνέχεια όλο το καλοκαίρι, όλες τις ώρες, τις ημέρες αλλά και το βράδυ. Ελπίζω να σας άρεσαν, να το βρήκατε ευχάριστο αυτό το βίντεο. Γράψτε μου κάτω σε σχόλιο ποιο κραγιόν από αυτά που σας έδειξα σας άρεσε περισσότερο, ποιο να πιστεύετε ότι μου ταιριάζει πιο πολύ και ποιο θα φορούσατε εσείς οι ίδιες. Και φυσικά να μου προτείνετε το δικό σας αγαπημένο κραγιόν για το καλοκαίρι για να το έχω υπόψη μου. Μην χάσετε να κάνετε like στο βίντεο αν σας άρεσε και μια εγγραφή, ένα subscribe στο κανάλι μου για περισσότερο βίντεο από μένα. Δωρεάν είναι, όσες δεν έχετε κάνει εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και φιλάκια πολλά. Γεια σας!